Πάνω από 12-13 κιλά. Δεν ανοίξει λίγο τα φρένα, μαλάκα. Μπορεί και από την πλάτη, ναι. Στο YouTube θα σε βάλουμε. Νουρά είναι. Μικρό είναι, τριάρι, τεσσάρι. Έλα το στην κούβα. Όχι, να το βγάλει. Όπως είναι το βγάλει. Όχι, χτύπα το. Από την ουρά τον έκανε. Από την ουρά είναι. Μικρό είναι. Ούτε 5 είναι. 3 κιλά είναι, μαλάκα. 3 κιλά είναι. Σας χαλάει. 4.600. Τι είναι 4.600? Σαν το δικό σου. Τι όνειρο είδες ρε μαλάκα που ήρθε το δικό μου? Τι όνειρο είδες ρε μαλάκα? Και είναι και φαγωμένο, Ιταλικό έχει μέσα. Ιταλικό έχει μέσα, κόψε να δεις. 4.200 ακριβώς. Να μην σου κατρώσει γιατί καρφί αυτό. Πες το καλάμι, λες και βγάζεις καρχαρίες. Άστο. Εκείνο ήταν. Πόσο είναι? 4 κιλά φίλε. 3.980. Καλά και το ψαράκι που έχει πάνω, 4. Αν βάλουμε και αυτό, αν βάλουμε και άλλο ένα πάνω. Υδάτινος κόσμος. Διαφήμιση. Υδάτινος κόσμος. Βγάζει σκηνή από μπάσκετ. Κάπου έχει σκηνή από μπάσκετ.